χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι η Μαρία Ελένη Νικηφόρου και πάμε να δούμε ειδήσεις μέσα από το neakriti.gr. Στιγμές αγωνίας έζησε μια 52χρονη μητέρα όταν άγνωστοι της τηλεφώνησαν προκειμένου να την πληροφορήσουν πως ο γιος της προκάλεσε ένα φρικτό τροχαίο δυστύχημα. Πρόκειται για το γνωστό κύκλωμα εξαπάτησης, τα μέλη του οποίου προσποιούνται συνήθως αστυνομικούς στην προσπάθειά τους να αποσπάσουν μεγάλα χρηματικά ποσά από ανυποψίαστους πολίτες. Άδοξο τέλος φαίνεται πως είχε η δημιουργία τεχνητής πλάζ στον κόλπο του Δερματά στο Ηράκλειο έπειτα από απόφαση της αποκεντρωμένης διοίκησης Κρήτης για την οριστική διακοπή του έργου. Μπείτε στο neakriti.gr και διαβάστε γιατί διακόπτονται εργασίες. Πόσο φοβισμένα είναι τα παιδιά θύτες του bullying? Έχουμε αναρωτηθεί ποτέ αν και τα ίδια πριν από όλους έχουν υπάρξει θύματα? Τι μπορεί να γεννά σε παιδικές ψυχές την επιθυμία να πονούν τους άλλους και ποια είναι τα σημάδια που πρέπει να χτυπήσουν καμπανάκι στους γονείς? Η ψυχολόγος Άρια Μπαρκάτσα μιλά στην εκπομπή Ανδριανή και ρίχνει φως στους θύτες του σχολικού εκφοβισμού. Για περισσότερες ειδήσεις από την Κρήτη, την Ελλάδα και τον κόσμο, πληκτρολογήστε neakriti.gr από το κινητό, τον υπολογιστή ή το τάμπλετ σας. neakriti.gr. Η ενημέρωση στα χέρια σου.